Κυρία Παπαδοπούλου, οι οικολόγοι, όλο αυτό πώς το βλέπουν? Εγώ θέλω να ευχαριστήσω όλους και έχω φέρει και κάτι και να ξυπνούμε και κάποια. Σας ευχαριστώ για τα πολλά θα που εδώσετε και κλείσετε τις εταιρείες Eurosipria, Cyprus Airways. Ευχαριστούμε για την ανεργία που μας δίνετε. Ευχαριστούμε που σκέφτεστε τον άνθρωπο. Τσακώνεστε όλοι. Ξεχάσετε τον άνθρωπο. Ετοιμούσαμε το μούφλο. Κλείσατε το. Τώρα γράφω ψήφους που μας. Ποιους ψήφους, τους άνεργους, μες στα παντοπολία. Ποιους? Τουλάχιστον οι οικολόγοι δεν είπαν ούτε θα, ούτε τάξα θα. Πόσο καιρό περιμένετε απαντήσεις? Εγώ κίνησα και αγωγή τότε στην κυβέρνηση. Βάλαμε μας να υπογράψουμε ένα χαρτί που δεν έπρεπε να υπογράψουμε. Μας είπαν ψέματα και μας εξεπτέλισαν. Με τους 21 χρόνια ήμουν περήφανη. Και μας λένε ψέματα. Ξέρω πως είναι οι συναδέλφοι ήρθαν τώρα προσπαθώ πίσω. Είναι το δικαίωμα μας να ψηφίσουμε. Πόσο και δεν θέλουν να ψηφίσουν λόγω αυτής της πικρίας και αυτής της καταστροφής. Επαρεθήκαν τα ψέματα. Μάλιστα. Ψάχνουν δουλειές. Επαρεθήκαμε τα θα. Κάνετε κάτι. Υποτιμάτε τα μικρά κόμματα. Γιατί? Είμαστε όλοι ανθρώποι. Κανένας δεν πήρε μαζί του τίποτε. Όλοι να φάνε σκάνδαλα συνέχεια. Μπορούμε μια φορά όλοι σαν Κύπροι να ενωθούμε και βρούμε κάποιες λύσεις? Πάντα πρέπει να είμαστε ενωμένοι. Ένα λεπτό να απαντήσει ο κύριος Χαμπουλάς. Κύριε Χαμπουλά, ξεκινήστε με αυτό με τις κυπριακές αερογραμμές. Ναι, καταρχήν να πω ότι οι κυπριακές. Ένα λεπτό. Τα θέματα εργασιακά νομίζω θα πρέπει να ρυθμιστούν. Από εκεί και πέρα, εγώ θα πω ότι οι κυπριακές αερογραμμές καθυστέρησαν να κλείσουν. Οι κυπριακές αερογραμμές λειτουργούσαν για χρόνια με ελλειμματικούς προϋπολογισμούς και ζημιές, τις οποίες επλήρωνε ο Κύπρος φορολογουμένος. Και είναι ακριβώς από αποφάσεις όλων. Είναι ακριβώς, βεβαίως είναι από αποφάσεις όλων και είναι γι' αυτόν που πολύ ορθά κάποιοι μη κρατικοί οργανισμοί, όπως το Σφαγείο της Κοφίνου, που έκλεισε με τον τρόπο που έκλεισε και συντηρεί με τον τρόπο που συντηρεί, είναι γι' αυτόν ακριβώς τον λόγο που οι όποιες οικονομικές πολιτικές δεν μπορεί να έχουν πίσω από το μυαλό τους την εργοδότηση υπαλλήλων στο δημόσιο και την επιβάρηση όσον αφορά τη λειτουργία των οργανισμών που αφορούν αυτές οι οικονομικές του φορολογούμενου.